qué será? ¿Por qué será? Να ανατείλει ένας ήλιος σαν φωτιά, ήλιος που καίει και σκορπά την ερημιά. Να ανταμωθούμε μες στα μάτια όπως παλιά, στη ομορφιά, στη γειτονιά. Μια παραλία για να πλώσω τη γιορτή, μια ιστορία που να με δικαιολογεί, στη ομορφιά, στη γειτονιά. ¿Por qué será que yo te he visto ahí en la mano? ¿Por qué será que yo te vi, que yo te vi? ¿Por qué será que yo te he visto ahí en la mano? ¿Por qué será? Δεν λέει να φύγει αυτό το σύννεφο από πάνω. Έχει καθίσει στην κορφή και δεν το φτάνω. Κι όλο θα φύγω, λέω θα φτάσω στο λιμάνι. Μα στον καπνό μου ένα παράξενο χαρμάνι. Θυμίζει γκρι η ιστορία της ζωής μας και πως ταιριάζει στην ανήσυχη φωνή μας. Δεν λέει να φύγει αυτό το σύννεφο από πάνω. Να ανατείλει ένας ήλιος σαν φωτιά, ήλιος που καίει και σκορπά την ερημιά. Να ανταμωθούμε μες στα μάτια όπως παλιά, στη ομορφιά, στη γειτονιά. Μια παραλία για να πλώσω τη γιορτή, μια ιστορία που να με δικαιολογεί, στη ομορφιά, στη γειτονιά. ¿Por qué será que yo te he visto ahí en la mano? ¿Por qué será que yo te vi, que yo te vi? ¿Por qué será que yo te he visto ahí en la mano? ¿Por qué será? Κοιμούνται οι φίλοι και το μαύρο με ταράζει. Μα θα μου πεις για άλλη μια πως δεν πειράζει. Όσοι δεν μάθανε να ακούνε την αλήθεια, θα ζουνε μια ζωή μέσα στα παραμύθια. Όχι μαμά, δεν είμαι έτσι όπως συνήθεια. Είναι βαριά αυτού του κόσμου η προμήθεια. Δεν λέει να φύγει αυτό το σύννεφο από πάνω. Να ανατείλει ένας ήλιος σαν φωτιά, ήλιος που καίει και σκορπά την ερημιά. Να ανταμωθούμε μες στα μάτια όπως παλιά, στη ομορφιά, στη γειτονιά. ¿Por qué será que yo te he visto ahí en la mano? ¿Por qué será que yo te vi, que yo te vi? ¿Por qué será que yo te he visto ahí en la mano? ¿Por qué será? Κι έτσι απλά που μας κοιτά και πλησιάζει, το τέρας που σε κυβερνά πόσο μου μοιάζει. Έχουμε φλέβα που χτυπά μέσα στα βράδια και το ρυθμό της ψάχνει να βρει στα σκοτάδια. Όλοι ο ένας και το χέρι μου απλώνω, κάμια φορά την εντολή μου μετανιώνω. ¿Por qué será que yo te he visto ahí en la mano? ¿Por qué será? ¿Por qué será que yo te vi, que yo te vi? ¿Por qué será que yo te he visto ahí en la mano? ¿Por qué será? ¿Por qué será? ¿Por qué será?